Αυτή τη φορά θα σας παρουσιάσω μπλουζίτσες όμορφες και αρκετά οικονομικές που μπορείτε να τις πάρετε ούτε για δώρο για τον εαυτό σας, είτε δώρο και για μια φίλη σας. Δέστε την μπλουζίτσα που φοράω με ένα υπέροχο χαμόγελο. Έχει τσεπούλα εξωτερική, πίσω είναι πιο μακριά. Αυτή τη φορά το φοράω με ένα κολάν παντελόνι και δέστε τι ωραία που καλύπτει το πίσω μέρος. Είναι πάρα πολύ ωραία, αρκετά ζεστή κορίτσια, όμορφη και εντυπωσιακή. Βγαίνει σε λαδί, σε λευκό, που είναι πολύ της μόδας φέτος το λευκό, και σε ένα μπλε ρουάν. Η τιμή της ακόμα πιο καταπληκτική, 20,99. Την ίδια μπλουζίτσα, αν δεν σας αρέσει με λαιμόκοψη και κάποιες γυναίκες το προτιμούν έτσι λίγο πιο ζεστή ακόμα, υπάρχει και σε ζιβάγκο, σε μπλε ρουάν και σε καφέ, και η τιμή της 16,99. Νομίζω, κορίτσια, ότι είναι εκπληκτική. Θα τη βολευτείτε και όπου και αν την κάνετε δώρο, νομίζω ότι θα την ευχαριστηθούν. Σας ευχαριστώ.